πολλά, πολλά θέματα στο χέρι. Αλλά σίγουρα το ελαιόλαδο και γενικότερα η πορεία και η τιμή και οι μηχανισμοί στην ουσία ελέγχου της εσωτερικής αγοράς δεν είναι κάτι το οποίο μας ευχαριστεί. Το πρόβλημα συναντάται από τη δυσλειτουργία των στελεχών του Υπουργείου Εξωτερικών στις κατόπιν πρεσβείες. Στις πρεσβείες, οι οποίες είναι στην ουσία πρεσβείες υποδοχής των ετοιμάτων αυτών και ελέγχου των εγγράφων. Είναι έτοιμο το νομοσχέδιο. Είναι έτοιμο το νομοσχέδιο που φέρνει πραγματικά κάποιες γενναίες ρυθμίσεις. Το συγκεκριμένο νομοσχέδιο πρώτα απ' όλα έχει διάταξη που αφορά την σύσταση των αγροτικών τμήματων στα επιμελητήρια της χώρας μας. Πάνω από 10 χρόνια. Και γιατί δεν γινόταν? Για δύο λόγους, θέλω να είμαι ειλικρινής. Λόγος πρώτος, πολλοί προέδροι επιμελητηρίων, σήμερα ακόμα λιγότεροι, υπάρχουν όμως κάποιοι ακόμα που επιμένουν, θεωρούν τα επιμελητήρια ως τσιφλικά του τους. Με αποτέλεσμα να μην θέλουν νέο δυναμικό το οποίο δεν το ελέγχουν. Το υποχρεωτικό και δύο επίπεδα με προαιρετικά. Δηλαδή είναι υποχρεωτικό. Είναι στη λογική του ασφαλιστηρίου του αυτοκίνητου, ξέρετε. Ο Πεντρικό Πολιτούρη σήμερα εκπέμπει έτσι μια σαπίλα, μια δυσοσμία, η οποία δεν ταιριάζει με την κυβέρνηση, τη φιλοσοφία τη κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη. Επίση υπάρχει μια άλλη ευθύνη των 1-2 εμπλεκομένων εταιριών, ιδιωτικών εταιριών, που είχαν συνδεθεί τόσο στενά, σε σημείο να έχουν σχεδόν υποκαταστήσει και το ρόλο του ΟΠΕΚΕΠΕ. Ξέρω ότι τη σαπίλα και την καμαρίλα που βγαίνει από τις πόρτες και τα παράθυρα από αυτόν τον οργανισμό, θα κάνω τα πάντα όσα περνάνε από το χέρι μου, ώστε να μπει τάξη. Γι' αυτό το λόγο και μέσα από τον ενιαίο φορέα διαχείρισης του νερού, που έχουμε συστήσει συνεργασία με το Υπουργείο Περιβάλλοντος, Υπουργείο Υποδομών και Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, η πρώτη εφαρμογή θα γίνει στη Θεσσαλία. Είμαι οπαδός του αποτελέσματος, όχι της θεωρίας. Εμένα δεν με ακούσατε άλλο πολλά λόγια. Όπως σας είπα, έχουμε ξεκινήσει αυτό, είναι η διάταξη εκείνο. Θέλω ο πολίτης και κυρίως ο άνθρωπος της αγροτιάς να ξέρει ότι έχει μια αξιόπιστη ηγεσία στο τιμόνι του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, που αυτό που λέει το κάνει.